καλά, επέστρεψε σήμερα στα γκολ απέναντι στον Ατρόμητο και το τελευταίο σου γκολ πριν φύγει για τη Βόλφσμπουργκ ήταν και πάλι απέναντι στον Ατρόμητο. Καταρχάς, πάλι πέναλτι. Το έμαθε πριν λίγο. Το θυμόμουν το γκολ, το πέναλτι, αλλά δεν θυμόμουν αν ήταν το τελευταίο γκολ με το ΠΑΟΚ. Αλλά μένα ήταν σημαντικό τουλάχιστον να κερδίσουμε το αγώνα, να βρεθούμε πάλι μπροστά στη βαθμολογία, έστω και τα ίδια με το ΑΕΚ, και θέλουμε να συνεχίσουμε έτσι. Τι σημαίνει, Αντρίνο, το γεγονός ότι παίζετε τόσα παιχνίδια, 6 παιχνίδια, γίνονται εκεί που λεπτά, χωρίς κόσμο, αλλά τα βγάλετε σε πέρας, καθηγητήσετε, έχετε το απόλυτο, αλλά εκτός έδρας, μία τέτοια, μην κυβέρνηση θα τα δώσει. Αυτό θέλουμε να αλλάξουμε από τώρα. Δηλαδή, είναι δύσκολο για μας να παίξουμε εδώ ορίστο κόσμος μας. Πιστεύω ότι θα μας βοηθούσε περισσότερο όπως έχουμε μέχρι τώρα, αν και έχουμε μόνη νίκες εδώ. Αλλά με κόσμος είναι διαφορετικό. Είναι δύσκολο να σου πω γιατί λόγο δεν έχουμε κάνει νίκη εκτός έδρας. Αλλά τώρα που βρεθήκαμε πάλι μπροστά στη βαθμολογία, θέλουμε να αλλάξουμε αυτό και θέλουμε να πάμε στην Αθήνα να κερδίσουμε τους Πανιώνιους. Το ξέρουμε ότι θα είναι δύσκολο, αλλά αυτό στο μυαλό έχουμε. Έχοντας αναδειχθεί στη Γερμανία ο καλύτερος ακραίος αμυντικός, είναι λογικό να νιώθεις άνετα παίζοντας στην άμυνα. Αλλά εσένα σου αρέσει ή προτιμάς να παίξεις μπροστά? Έχω πει πολλές φορές. Προτιμώ να παίξεις μπροστά, αλλά έχουν μάθει τα τελευταία χρόνια στη Γερμανία να παίξουν δεξί μπακ. Είναι το ίδιο, για μένα δεξί ή αριστερά. Αλλά εγώ, για μένα το πιο σημαντικό είναι να βοηθήσει την ομάδα και να παίξει εκεί που ο coach πιστεύει με χρειάζει. Αυτή τη στιγμή έπαιζε αριστερό μπακ και αν το coach το πιστεύει ότι θα χρειαστεί να παίξω ξανά, θα ξαναπαίξω. Αλλά η αγαπημένη μου θέση, όλοι το ξέρουν ποια είναι. Ναι, ήταν μια δύσκολη ομάδα, το ξέραμε, το ξέραμε ότι έχουν κάνει μέχρι τώρα, μέχρι σε αυτό το παιχνίδι, το ξέραμε τι έπρεπε να κάνουμε να μπορούμε να κερδίσουμε. Δεν το κάναμε τόσο πολύ στο πρώτο ημίχρονο, αλλά το δεύτερο νομίζω ότι δεν είχαν φάση οι αγώλοι οι Ατρόμητους. Βρήκαμε την ευκαιρία να σκοράρουμε κι εμείς. Τα είναι δύσκολο ή τα είναι μια ομάδα που πρέπει να προσέχουν μέχρι το τέλος τη σεζόν. Πάνω σε αυτό, Ανδρέα, έχετε ζήσει το ελληνικό πρωτάθλημα σε άλλες συνθήκες και επιστρέφοντας φέτος, έχοντας περάσει και 11 αγωνιστικές, πώς το κρίνεις? Οι ομάδες βλέπεις ότι κερδίζουν δύσκολα εκτός, υπάρχουν μικρομεσές? Ναι, έχει διαφορά. Έχει διαφορά από τότε που έφυγε. Γιατί τότε που έφυγε υπήρχε σχεδόν μια ομάδα μπροστά στο πρωτάθλημα και τις υπόλοιπες. Το βλέπουμε τώρα ότι είναι πιο δύσκολο να κερδίσεις τους αγώνες. Το ξέρεις ότι όλες τις ομάδες είναι ένας κοντά στην άλλη. Οπότε πρέπει να δουλέψουμε σκληρά, να μπορούμε να μείνουμε εκεί που θέλουμε να μείνουμε μέχρι το τέλος, που είναι την πρώτη θέση. Αυτό μπορεί να γίνει. Φυσικά μπορεί να γίνει, αυτό θέλουμε να γίνει στο τέλος.